οι συχούντες, πώς τα πληρώσαμε και τι έγινε. Μάλιστα. Σωστό. Εντάξει, λοιπόν, ο κόσμος είναι λιγάκι καχύποπτος. Όχι ο κόσμος να είναι αυτοί που τα λένε σκόπιμα έχεις. Ναι, αυτό είναι το κακό. Ωραία, αλλά ψάχνουν να δουν τώρα αυτοί που έχουν σχέση με τα δημοτικά της πάρκης. Εάν φέρνουν έξω τα παραστάσεις στην αναπτυξιακή εταιρεία πάνω στα υγεία του κλίμα. Λοιπόν, αφού διαπίστωσαν ότι εκεί δεν παίρνουμε, αλλά απέναντίας πληρώνουμε. Α, πληρώνεται και ναι, όταν πηγαίνω στην Τρίπολη συνέχεια και τα λοιπά, δεν παίρνω έξοδα ούτε μετακόμιση ούτε το χρόνο μετακίνηση. Τι γίνεται, λέει, γιατί έχει νοικιάσει, λέει, και γραφεία εκεί πάνω η εταιρεία του Αργυτάκου. Λοιπόν, τα οποία βέβαια έχει νοικιάσει πριν γίνω πρόεδρος εγώ από εκεί. Αλλά δεν ξέρουν ότι πάνω από ένα χρόνο στην εταιρεία, εγώ τα είχα δώσει δωρεάν τα γραφεία, ότι για τώρα παρότι το συμφωνικό προβλέπει αυξήσει στο νίκιο, εγώ δεν έχω πάρει αυξήσει. Λοιπόν, δεν θα βρουν τίποτα σε μένα. Δεν θα βρουν τίποτα σε μένα. Και να σα πω κάτι, με ικανοποιεί το γεγονός ότι ψάχνουν να βρουν τέτοια, γιατί δεν μπορούν να βρουν τίποτα άλλο. Αλλά και σε αυτό πάλι δεν θα βρουν τίποτα. Πάλι δεν θα βρουν τίποτα. Μακάρι ό,τι θέλουν. Καθρέφτης. Υπάρχει τίποτα άλλο που είναι μεμπτό. Ξέρω τι θα πούνε. Πάντως από αυτά που λένε θα ήταν μεμπτά αν ήταν αλήθεια. Σωστά. Όχι, δεν ήταν μεμπτό αν έπαιρνε 4.000. Αν έπαιρνε παρ' ουσιαστικά 4.000 που προέβλεπε ο νόμος, δεν θα ήταν μεμπτό. Όχι, σαφώς. Λοιπόν, αλλά ο νόμος δεν το προβλέπει αυτό. Προβλέπει ή σύμφωνα με τα τακτικά έσοδα, αντίστοιχα είναι και τα έξοδα παραστάσεως. Μάλιστα. Σωστό. Λοιπόν, ας ψάχνουν να βρουν ό,τι θέλουν. Εδώ είμαστε. Εσείς είσαστε πρόεδρος και μετέχετε, σαν πρόεδρος του Συνδέσμου Διαχείρισης, έχετε και μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, έτσι δεν είναι? Βεβαίως είναι. Μέλη είναι όλοι πλέον, όλοι τον, και από έναν εκπρόσωπο κάθε δήμο. Από έναν. Ναι, η Σπάρτη που έχει δύο. Που έχει δύο, μάλιστα. Άρα είσαστε 23. 23. Μάλιστα. Ωραία. Και δεν υπάρχει καμία καταγγελία από άλλον. Όχι, το λένε στο. Από καταλάβετε. Από μέλος. Επίσημα δεν λέει κανένας τίποτα. Όχι από τα μέλη προς Θεού. Αυτό λέω. Έξω, από εδώ που έχει σχέση με το Δήμο Σπαρτιατών. Α, καλά. Η συζήτηση, είναι η συζήτηση στην Ελλάδα. Είναι συζητήσεις. Κατιούλες, είναι κάποιοι, ας πούμε, οι οποίοι δεν έχουν να κάνουν, είναι επάγγελτοι και ασχολούνται με αυτά τα θέματα. Και μας δίνουν και την ευκαιρία και σε εμάς να έχουμε θέματα να ασχοληθούμε. Έτσι δεν είναι? Για πέστε μου τώρα με τον Καλλικράτη, πώς τα βλέπετε? Καταρχάς, σας έχω πει και από καιρό ότι ανεξαρτήτως του μεγέθους του Δήμου που θα προκύψει, τον Καποδίστρια 2 λέγαμε τότε, τον Καλλικράτη λέμε τώρα, θα είμαι υποψήφιος. Ναι, αυτό είναι δεδομένο. Ισχύει το ίδιο. Είναι γνωστό. Και δεν έχει αλλάξει τίποτα. Σωστά. Τον Καλλικράτη είναι γεγονός αυτό που είπατε, ότι η θέση της αυτοδιοίκησης ήταν προς αυτή τη φιλοσοφία και κατεύθυνση. Ναι, από χρόνια. Με τη μόνη διαφορά όμως, ότι μιλούσαμε πάντοτε, ότι πρέπει ταυτόχρονα να γίνει και διοικητική μεταρρύθμιση του κράτους. Δηλαδή να γίνει μεταρρύθμιση, αναμόρφωση, επανίδρυση, να τις πω όλες τις λέξεις, να μην παραξηγηθώ. Γιατί άμα πω επανίδρυση, θα πω ότι εκφράζω τη Νέα Δημοκρατία. Όχι, το είχε πει τότε ο Καραμαλής. Ναι, ότι λέξει επανίδρυση. Γι' αυτό έβαλα και άλλες λέξεις. Λοιπόν, αυτό δεν έγινε και είναι ένα από τα αρνητικά του Καλλικράτη. Εκεί είναι που την πάτησε και ο Καραμαλής τότε, γιατί ενώ έλεγε ότι θα κάνει την επανίδρυση, ποια επανίδρυση. Πρέπει να γίνουν ταυτόχρονα αυτά. Ναι, έτσι. Πρέπει να γίνουν ταυτόχρονα αυτά. Δυστυχώς δεν έγινε αυτό. Να πάμε τώρα στο Καλλικράτη. Η άποψη δική μου, η προσωπική μου, ουδέποτε είχα πει ότι η επιτυχία μιας μεταρρύθμισης είναι από το μέγεθος των Δήμων. Θεωρούσα και θεωρώ ότι κάθε κράτος, κάθε περιφέρεια, κάθε νομός πρέπει να έχει τη δική του ιδιαιτερότητα. Αυτό το βλέπουμε τι γίνεται γύρω μας στην Ευρώπη. Άλλα κράτη του ιδίου μεγέθους με εμάς έχουν πολύ περισσότερους δήμους από εμάς, άλλα έχουν λιγότερους, άλλα περίπου σαν εμάς. Υπάρχουν διαφορετικές αρμοδιότητες στο ΣΟΤΑ, στον πρώτο βαθμό δηλαδή, από κράτος σε κράτος. Έτσι λοιπόν και εδώ πιστεύω ότι η χώρα μας έπρεπε να υλοποιηθεί ένα πρόγραμμα συνενώσεων, αφού προηγουμένως αξιολογηθεί το πρόγραμμα Καποδίστρια 1, να δούμε τι έφτεξε, πού απέτυχε να μην επαναληφθούν τα ίδια σφάλματα, κάτι το οποίο δεν έγινε, να προχωρήσουμε σε περαιτέρω συνεννώσεις. Μήπως έγινε και δεν το πήραμε είδηση και απεδείχθη ότι ήταν ελλειπή τα πραγματικά στοιχεία? Όχι, δεν είπα. Το να λέμε γενικά ότι πρέπει να γίνουν περισσότερες, να γίνουν περαιτέρω συνεννώσεις, δεν λέει ότι έχουμε μελετήσει. Να δούμε πού ακριβώς απέτυχε το συγκεκριμένο πρόγραμμα. Τι πρέπει να βελτιώσουμε? Δεν έγινε αυτό. Και άλλωστε να μην γελιόμαστε, για να γίνει μια τέτοια μελέτη θέλει χρόνια. Ναι. Στις ευρωπαϊκές χώρες αφιερώνουν πάνω από 5 χρόνια για να προχωρήσουν σε μια τέτοια μεταρρύθμιση. Ναι, άρα λοιπόν βιαστικά δεν γίνονται αυτά τα πράγματα.
έτσι λοιπόν το Μέξικο. Ναι, αλλά είναι και η νοοτροπία του πληθυσμού. Όλα και η μορφολογία του εδάφους. Και η μορφολογία, αλλά και η φιλοσοφία του πληθυσμού. Οι Έλληνες είμαστε και λιγάκι αψίχωροι. Αν δεν το κάνουμε στο αρπακόλα, δεν θα γίνει ποτέ. Εντάξει, είναι σχετικά όλα αυτά. Αρπακόλα, αλλά. Αρπακόλα το λέω με την έννοια. Ναι, εντάξει. Ή τώρα ή ποτέ που λέμε. Ναι, ή τώρα ή ποτέ. Έτσι. Αυτό το έχει συλλάβει ο Παπαντρέου. Προχωρήσαμε. Προχώρησε η κυβέρνηση. Χωρίς να λάβει αυτά που είπαμε υπόψη. Και να πω το εξής. Έρχεται τώρα και λέει. Εγώ θέλω μεγάλους, ανταγωνιστικούς, αυτόνομους οικονομικά δήμους να μπορέσουν να τα απεξέλθουν στα νέα δεδομένα. Ναι. Έτσι. Να, εάν το δεχτούμε αυτό. Ταυτόχρονα από τη στιγμή που κάνει και μικρούς δήμους, είναι σαν να λέει ότι σας καταδικάζω. Φάστε και αντιφάστε. Όταν λες... Εγώ νομίζω όμως... Όταν λες ότι θέλω μεγάλους και αυτόνομους και έχεις και μικρούς... Θα πρέπει να το δεχθούμε ότι ένας δήμος... Να πάρω ένα παράδειγμα εδώ τοπικό, ναι, στη Λακωνία. Δήμος Ελαφωνήσου. Δεν μπορεί να έχει δικό της πολεοδομικό γραφείο, δικό της τεχνική υπηρεσία, δικά της φαρμακεία, ναι, δικό της νοσοκομείο, δικό της, έτσι δεν είναι, να μην γυριόμαστε, είναι χιλιά άτομα ο πληθυσμός, 1200 ξέρω πώς είναι. Όχι, λιγότερο είναι. Λιγότερο είναι. 800, ναι. Μπράβο. Τέλος πάντων, το θέμα, 46, άρα λοιπόν και 1000 και 2000 κατοίκους να έχει, δεν μπορεί να έχει τέτοια πράγματα. Κάτσε να σου πω, για να... Άρα λοιπόν και η Ελαφώνησος θα ενταχθεί στο γενικότερο των μολάων, το νοσοκομείο, ή άλλο, στον Μολάο ή πω. στην Νεάπολη. Όταν λες ότι θα επιβιώσουν αυτοί που είναι μεγάλοι δήμοι, δεν βλέπεις ότι βάζω και ένα μικρό δίπλα στο μεγάλο για να κολλήσει και να επιβιώσει αυτός. Δεν είναι αυτή για τη μεγάλη. Όμως θέλω να πω το εξής. Δεν είναι και το θέμα. Και να σου πω κάτι. Είναι γεγονός ότι και στην παρούσα φάση, και δεν λέω ότι αν ήταν άκυβες δεν θα έκανε το ίδιο. Έτσι. Υπήρξαν σκοπιμότητες. Αυτό είναι δεδομένο. Στο... Η πολιτική σκοπιμότητα είναι πάντοτε. Υπήρξαν σκοπιμότητες. Πίσω σχετικά με το σχεδιασμό των νέων δήμων. Έτσι. Μάλιστα συγκέρδια ακούστηκαν συγκεκριμένες καταγγελίες. Ναι. Είναι το υπουργού τάδε, είναι το βουλευτή τάδε, είναι το υφυπουργού τάδε κτλ. Έτσι γίνεται. Και να πω και κάτι ότι με αυτά ακόμη και σε αυτή την κρίση. Με αυτές τις κατηγορίες βγήκαν και οι αρκάδες. Ναι, να πω κάτι. Αλλά δεν είναι. Να πω γιατί κάτι. Και εδώ δεν πήγαμε πίσω. Να πω κάτι πάνω σε αυτό. Δυστυχώς δεν μπορεί αυτή την εποχή με τόσο που περνάει η χώρα μας να έχουμε και αυτά τα πράγματα. Θα το δούμε. Συμβάλλει και αυτό. 4,5 δις. Συμβάλλει και αυτό στην απαξίωση του πολιτικού συστήματος. Όχι μόνο αυτό από μόνο του, λέμε, αλλά γενικότερα όμως και φταίνε τα πολιτικά κόμματα γι' αυτό. Επειδή οι κυβερνήσεις διαχρονικά, έτσι, εγώ τα έχω πει από χρόνια αυτά, έτσι, μπράβο, όταν ο κόσμος απαξιούσε τα κόμματα και δεν συμμετείχε, αν θυμάστε εδώ τα έχουμε πει, είχα πει ότι είναι και ένα μήνυμα προς τα πολιτικά κόμματα. Δηλαδή ο κόσμος λέει, σοβαρευτείτε, περάστε την αξιοκρατία στα κόμματά σας για να επιστρέψουμε στην πολιτική. Έτσι. Τώρα έχουμε φτάσει σε χειρότερα. Δεν λέω ότι φταίει ο Καλλικράτης αυτά, έτσι προς Θεού. Όχι. Λέω για την γενικότερη πολιτική κατάσταση που επικρατεί τώρα. Ναι. Και επειδή λοιπόν οι κυβερνήσεις διαχρονικά φαίνονται απαξιωτικά στους δήμους και τα πολιτικά κόμματα, σε μετρήσεις που έχουν γίνει όμως, η αυτοδιοίκηση ως προς την εμπιστοσύνη και την αξιοπιστία είναι πάνω από τα πολιτικά κόμματα. Σωστό. Λοιπόν, ας φροντίσουν λοιπόν τα πολιτικά κόμματα. Εν μέρει όμως υπάρχουν και περιπτώσεις αυτοδιοίκησης. Δεν λέμε ότι είμαστε όλοι άριστοι. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, ας πάρουν το μήνυμα τα κόμματα αυτά. Αυτό το μήνυμα τα κόμματα. Και να σταματήσουν να κατηγορούν την αυτοδιοίκηση ότι φταίει για όλα. Χωρίς να σημαίνει ότι η αυτοδιοίκηση δεν έχει κάνει τα λάθη της. Επομένως. Σαν φιλοσοφία, συμφωνούμε. Από εκεί πέρα υπάρχει έντονος προβληματισμός και μάλιστα για το Δήμο Υποδοχής, που είναι η έδρα του νομού, ναι, η οποία ο Δήμος θα πάρει τις υπηρεσίες όλες της νομαρχίας. Της νομαρχίας όσες θα πάρει. Και όχι μόνο. Δεν είναι αυτό το θέμα.